Πολλά λαϊκά σήμερα και είναι και πρωί-πρωί. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα, παιδιά, το ξέρω το Γιώργο. Μπήκε, παιδιά. Είναι μαθητής μας στη σχολή. Λοιπόν, τι να πρωτοπώ για το Γιώργο, τώρα δεν φτάνει αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αλλά για να είμαι δίκαιη θα πω αυτά που βλέπω, όπως και για τους υπόλοιπους. Ο Γιώργος είναι ένας πολύ καλός μουσικός. Το κομμάτι της φωνητικής είναι κάτι που δουλεύει εντατικά τα τελευταία χρόνια. Είναι μπουζουξής. Έχει εμπειρία στο performance αρκετών χρόνων. Θεωρώ ότι θα είναι μια από τις δυνατές παρουσίες στο The Voice. Υπάρχει άγχος σε αυτή την εμφάνιση. Υπάρχει.